Εγώ που τα λέμε τώρα, κάθε φορά που παραδίδουμε τη σκητάλη στην Ερυθρίνη, είναι σαν να παραδίδουμε την ψυχή μας. Εντελώς. Και με τα χαράς. Αυτό ακούγεται όμορφο, ευαίσθητο, συγκινητικό, αλλά διφορούμενο. Πάντα έτσι. Καλή σας μέρα, καλημέρα σε όλους. Χαίρομαι που σας βλέπω πάντως. Η ζωή μας είναι σαν χρησμός. Έτσι κι αλλιώς. Καλημέρα. Μαρία Ναχλιώτου, καλημέρα. Ορφέας Αυγουστίδης, καλημέρα. Άννα Καρένινα. Και στην Θεσσαλονίκη μαζί μας ο Δημήτρης Στεφανάκης. Καλημέρα, Δημήτρη. Συγγραφέας. Εδώ θα μιλήσουμε για το βιβλίο του Πώς η λογοτεχνία σου αλλάζει τη ζωή και αν την αλλάζει. Και θερμός θαυμαστής του Τολστόια, νομίζω και της Άννας Καρένινα συγκεκριμένα. Μαρία, μήπως ήρθε η ώρα να ξαναγράψουμε αυτή την ιστορία? Να την ξαναγράψουμε δεν ξέρω. Εμείς στο Εθνικό Θέατρο την αφηγούμαστε. Αυτό κάνουμε. Με δύο λόγια λοιπόν να τη θυμηθούμε κι εμείς. Είναι η Άννα Καρένινα στην αυτοκρατορική Ρωσία το 1874, παντρεμένη με ένα μικρό παιδί. Ερωτεύεται τον Κόμι Βρόνσκι. Ο οποίος κοιτάει αλλού τώρα, κάνει, ναι, στηρίζει αδιάφορα. Και αλλάζει η ζωή της. Μπαίνει στο μεγάλο δίλημμα τι να κάνει, ενδίδει. Έχει μια κανονική ζωή μέχρι τώρα. Έχει μια κανονική ζωή, ναι. Έχει μια κανονική... Εξαρτάται τι εννοεί, νόμιζε. Μπράβο, νόμιζε. Τι εννοεί, αναστατώνεται πάρα πολύ και ενδίδει σε αυτό τον έρωτα με τραγικά αποτελέσματα. Το είπε πολύ συμβιλικά. Ναι. Νομίζω ότι εσύ πώς αισθάνεσαι, Ορφέα, με αυτό το ρόλο του μοιραίου άνδρα στη ζωή της Άννας Καρένινα? Είναι και ένας κλασικός ρόλος. Αυτός ο ρόλος δεν είναι ο μοιραίος άνδρας στη ζωή της Άννας. Αυτό είναι και το ωραίο και στη δουλειά μας, ότι ωραία διαβάζεις ένα βιβλίο και ο καθένας μπορεί να τον φανταστεί όπως θέλει. Κάποια γυναίκα μπορεί να το φανταστεί όπως αυτή θα ήθελε κάποιος να την υποχρεώσει, σε εισαγωγικά, να την ερωτευτεί και αναγκαστικά να αφήσει μια ζωή που κατά την άποψή της ήταν η ιδανική μέχρι εκείνη τη στιγμή. Κάποια άλλοι μπορεί να ονειρεύονται και να φαντάζονται κάτι διαφορετικό. Εγώ δεν είναι ότι νιώθω κάτι που μπήκα στο κοστούμι κάποιου άλλου. Εγώ προσπαθώ και ακόμα προσπαθώ και ελπίζω να τα καταφέρω κάποια στιγμή μέσα σε αυτή την πορεία που έχουμε ξεκινήσει τώρα στο Εθνικό, να τον δω μέσα από τα δικά μου μάτια, τη δικιά μου αισθητική, αυτόν τον άνθρωπο που δεν είναι αναγκαστικά ένας τύπος όπως... Για δευτερόλεπτα νόμιζα ότι υπονοήσατε. Όχι, δεν υπονοήσα τίποτα. Αλλά μου άρεσε αυτή η κίνηση, ήταν πολύ εκφραστική. Ναι, αλλά κάπως αλλιώς. Γιατί ο έρωτας δεν προκύπτει μόνο με τέτοιου είδους εξωτερικούς εκβιασμούς, αλλά μπορεί να προκύψει και με ένα βλέμμα και με μια υπόσχεση άλλου τύπου. Και αυτό ψάχνουμε. Είναι και η πρώτη φορά που το Εθνικό Θέατρο ανεβάζει Άννα Καρένινα, αν δεν κάνω λάθος. Έτσι δεν είναι, Μαρία? Στην ιστορία του, δηλαδή. Έτσι είναι, ναι. Νομίζω πως έτσι είναι. Και η αλήθεια είναι ότι έχει κάποιες απορίες. Δηλαδή, πώς μπορεί ένα τόσο πολυσέλιδο εμβληματικό μυθιστόρημα να μεταφερθεί στο θεατρικό σανίδι σε μια παράσταση που, όση μεγάλη διάρκεια και αν έχει, δεν θα ξεπερνάει, φαντάζομαι, 2,5-3 ώρες. Ναι, έτσι είναι. Για μένα είναι η δεύτερη φορά, γιατί είχαμε ανεβάσει και τον Ηλίθιο του Ντοστογεύσκη σε μια πολύ ωραία παράσταση. Είναι πάρα πολύ μεγάλο στοίχημα, ένα έργο 1.700 σελίδων, να το κάνεις θέατρο, να είσαι πιστός στην αφήγηση, αλλά συγχρόνως να κρατάς και το ενδιαφέρον του θεατή. Όμως έχω μια αίσθηση ότι καταφέραμε αρκετά καλά να αφηγηθούμε την ιστορία, χωρίς να παραλείψουμε κάτι σημαντικό και να αναδείξουμε αυτό το μεγάλο έρωτα και τι σημαίνει αυτό για την Άννα, αλλά και πώς μπορεί ένας θεατής, μια γυναίκα ή ένας άντρας να ταυτιστεί και τι μπορεί να εισπράξει από αυτή την ιστορία. Κάπου γιατί δεν είναι μόνο έρωτα. Συγγνώμη. Κάπου να βάλει τον εαυτό του μέσα. Ακριβώς, ακριβώς. Και να καταλάβεις όχι μόνο το ερωτικό πάθος που είναι πάρα πολύ δυνατό και γι' αυτό το λόγο γράφτηκε, αλλά και τη συνθήκη μέσα στην οποία βρισκόντουσαν αυτοί οι άνθρωποι, γιατί δεν είναι μόνο ο έρωτας και το πάθος, αλλά είναι μια ολόκληρη κοινωνία, μια ολόκληρη κοινωνική συνθήκη, η οποία συνθλίβει την ηρωίδα σε αυτή την απόφαση που παίρνει και την οδηγεί σε ένα τραγικό τέλος, μαζί με την ψυχοσύνθεσή της βέβαια. Ένα τέλος βέβαια το οποίο έχει προκαλέσει πολλές συζητήσεις. Συγγνώμη, εσύ που είσαι ειδικός σε αυτά. Γιατί ένας μεγάλος έρωτας πάντα, σχεδόν πάντα πρέπει να καταλήγει σε τραγωδία? Γιατί ρωτάς ως ειδικό το? Γιατί είναι ειδικός. Διότι, μισό, δεν είμαι ειδικός, αλλά διότι γιατί τα έχει μελετήσει. Όλες οι σχέσεις που αξίζουν τον κόπο τελειώνουν άσχημα.
Οι ευτυχισμένοι έρωτες δεν έχουν ιστορία. Ναι, αλλά άλλο η τραγωδία όμως. Και άλλο το άσχημα. Πώς. Το καλό άσχημα είναι τραγικό. Εγώ θέλω να βάλω το στην. Μήπως επειδή τελειώνουν άσχημα νομίζουμε ότι είναι μεγάλοι έρωτες. Δεν έχει σημασία. Ένας προβληματισμός και αυτό είναι σίγουρο. Δηλαδή το τέλος αντανακλά ποιότητα και σημασία και στην αρχή και σε όλη τη διάρκεια της ιστορίας. Κατάλαβες τώρα. Διαφωνείτε ή συμφωνείτε? Εντάξει, υπάρχει. Καμιά φορά το άσχημο τέλος είναι και άλοθη για να εγκαταλείψει τη σχέση. Την έχεις εγκαταλείψει ήδη. Είναι άσχημο, άρα περάσαμε καλά. Δεν είναι πάντα έτσι. Όχι, δεν είναι. Εγώ θα έρθω μαζί σας. Ναι, θα πάρω το μέρος σας. Δεν είναι απαραίτητα έτσι. Αυτό επειδή από την αρχή. Δημήτρη, για να πάμε και σένα στην κουβέντα μας στη Θεσσαλονίκη. Να προσθέσω λίγα πράγματα πάνω στην Άννα Καρένινα. Κοιτάξτε, θα πω 4-5 πράγματα για αυτό το σπουδαίο μυθιστόρημα. Καταρχάς, θεωρείται το πιο καλοζυγισμένο μυθιστόρημα σε όλη την ιστορία της λογοτεχνίας. Πιθανότατα είναι το σημαντικότερο. Είναι βασισμένο σε ένα κοινότατο ρομάντζο, αλλά αυτό το πράγμα μας δίνει ένα αριστούργημα. Και αποδεικνύει ότι τελικά πίσω από ένα βιβλίο δεν είναι ιδέα, αλλά είναι ένας μεγάλος συγγραφέας πάντα. Έχει αυτή τη μνημειώδη αρχή που λέει όλες οι ευτυχισμένες οικογένειες μοιάζουν μεταξύ τους, κάθε δυστυχισμένη είναι μοναδική. Αυτό που συζητάμε δηλαδή λίγο πολύ. Το σπουδαίο τέλος που δεν είναι η στιγμή που πέφτει στις ράγες η Άννα Καρένινα, αλλά συνεχίζεται. Δηλαδή ο Τολστόι είναι θειασότης των ανοιχτών μυθιστορημάτων που λέμε στη θεωρία της λογοτεχνίας. Επίσης, να μην ξεχνάμε ότι το βιβλίο αυτό γράφτηκε την αρχική του μορφή σε υπομορφή επιφυλίδας. Δηλαδή γράφτηκε σε συνέχειες. Και είναι ίσως ένα από τα λίγα μυθιστορήματα του 19ου αιώνα που κανείς δεν μπορεί να αφαιρέσει κάτι. Γι' αυτό λέω ότι είναι τόσο καλοζυγισμένο και τόσο ισορροπημένο μυθιστόρημα. Ο ίδιος ο Ντοστογεύσκι έλεγε ότι αν είχα τον χρόνο του Τολστόι θα έγραφα και εγώ βιβλία σαν τον Τολστόι. Επίσης πρέπει να ξέρουμε ότι είναι δύο κόσμοι. Δεν είναι μόνο η ιστορία της Άννας Καρένινα, είναι και η ιστορία του Λέβιν που είναι το alter ego του ίδιου του Τολστόι. Νομίζω η Μαρία να σε διακόψουμε, Δημήτρη, μισό λεπτό. Να μου επιτρέψετε ότι στη δική μας αφήγηση βάλαμε και την άλλη ιστορία, δηλαδή και τον Λέβιν. Δεν τον παραγωνίσαμε προς χάρη του ρομάντζου ή του πάθους ή της Καρένινα. Πολύ καλά, γιατί ακριβώς ο Τολστόι έγραψε για δύο ερωτικές ιστορίες, για δύο διαφορετικούς ανθρώπους, για δύο διαφορετικές οικογένειες. Είναι δύο άξονες, η Άννα Καρένινα και ο Λέβιν. Απλώς ήταν τόσο πολύ δυνατή η ιστορία της Καρένινα που τελικά αποφάσισε να βάλει τίτλο Άννα Καρένινα και όχι δύο οικογένειες. Να ξέρετε ότι η αρχική εκδοχή του Τολστόι έχει μια αντιπαθέστατη Άννα Καρένινα. Ο Τολστόι στον πυρήνα του είναι ένας εξαιρετικά μισογίνης. Εντελώς. Εδώ θα μου επιτρέψετε, δεν συμφωνώ μαζί σας. Δεν συμφωνώ μαζί σας. Γιατί η πρώτη κουβέντα που είπε στη γυναίκα του όταν συνέλαβε τον χαρακτήρα είπε ότι θα γράψω για μια γυναίκα η οποία είναι άξια λύπησης και όχι άξια ενοχής. Αυτό είναι λίγο του Κούντερα, νομίζω, την αντιπαθέστατη Άννα Καρένινα και όχι του Τολστόι. Ο Μίλαν Κούντερα το είπε, αλλά όχι βασίζεται πάνω σε αποδείξεις όμως. Τώρα δηλαδή αποδείξεις, υπάρχει η πρώτη εκδοχή του Τολστόι. Δεν είναι καθόλου εντάξει. Αυτό είναι καταγραμμένη θεωρία, δεν είναι κάτι. Δεν είναι δική μου. Όχι, είναι πολύ σημαντική ατάκα. Εντάξει, αλλά και τίποτα άλλο. Επίσης έχει τόσα πολλά στοιχεία αυτό το μυθιστόρημα πέρα από τον έρωτα, δηλαδή έχει που είναι βέβαια στο κέντρο του Δημήτρη, πολλά στοιχεία για τις πολιτικές εξελίξεις οι οποίες Δημήτρη, πες μας κάτι για το βιβλίο να μάθουμε εσύ πώς μπορεί να μας αλλάξει η λογοτεχνία τη ζωή. Όντως η Άννα Καρένινα μπαίνει μέσα σε αυτό το πλάνο. Δηλαδή είναι μια ηρωίδα που αλλάζει τη ζωή με τον τρόπο. Είναι μια ηρωίδα την οποία τη γνωρίζουν όλοι. Αυτό είναι καταγραμμένη θεωρία, δεν είναι κάτι. Δεν είναι δική μου. Όχι, είναι πολύ σημαντική ατάκα. Εντάξει, αλλά και τίποτα άλλο. Επίσης έχει τόσα πολλά στοιχεία αυτό το μυθιστόρημα πέρα από τον έρωτα, δηλαδή έχει που είναι βέβαια στο κέντρο του.
πολλά στοιχεία για τις πολιτικές εξελίξεις οι οποίες Δημήτρη, πες μας κάτι για το βιβλίο να μάθουμε εσύ πώς μπορεί να μας αλλάξει η λογοτεχνία τη ζωή. Όντως η Άννα Καρένα μπαίνει μέσα σε αυτό το πλάνο. Δηλαδή είναι μια ηρωίδα που αλλάζει τη ζωή με τον τρόπο. Είναι μια ηρωίδα την οποία τη γνωρίζουν όλοι ακόμα και αν δεν έχουν διαβάσει το μυθιστόρημα. Αυτό έχει αυτονομηθεί. Έχει αυτονομηθεί σίγουρα. Η Ερυφίλη που έχει διαβάσει και το πώς η λογοτεχνία αλλάζει τη ζωή μας, ξέρει ότι η Άννα Καρένινα είναι ένας άξονας αυτής της, θα έλεγα, θεωρητικής προσέγγισης της λογοτεχνίας. Σε αυτό το βιβλίο λοιπόν προσπαθώ ως αναγνώστης να πλησιάσω τους αναγνώστες της λογοτεχνίας, να συνομιλήσω μαζί τους και ταυτόχρονα ως συγγραφέας λέω το αυτονόητο ότι κανείς δεν μπορεί να γίνει σημαντικός από τύχη, δηλαδή πρέπει να διαβάσεις κάτι σε αυτή τη ζωή. Το θέμα είναι, Δημήτρη, αν μου επιτρέπεις, και παίρνω μια αφορμή από αυτό που γράφεις και ο ίδιος, πώς μπορείς να περάσεις και στους νέους ανθρώπους την αγάπη για τη λογοτεχνία. Δηλαδή αυτό, ότι η λογοτεχνία σου αλλάζει πράγματι τη ζωή και σου κάνει τη ζωή πιο πλούσια, να μην συνδέουν την ανάγνωση της λογοτεχνίας με το βαρετό σχολικό διάβασμα. Αυτό πώς αποσυνδέεται και που το περνάς, πώς το εμπνέει σε έναν νέο άνθρωπο. Ίσως και μέσω του θεάτρου. Αυτό θα σας πω. Θα έλεγα ότι ο Μπαλζάκ λέει κάτι πολύ σημαντικό. Την πραγματική μόρφωση κανείς την αποκτά μετά τα 25, αποφασίζοντας εκείνος τι θα διαβάσει. Θα σας πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που ζω αυτές τις μέρες στη Βόρεια Ελλάδα. Έχω πάρει 2 φορές ταξί, πολλές μάλλον φορές ταξί. 2 από τους ταξιτζίδες που πήρα διαβάζαν Αριστοτέλη. Είχαν μέσα στο ταξί ένα τόμο. Αυτό είναι δημοσιογραφικό θέμα πάντως. Αυτό είναι πραγματικά. Ο δεύτερος λέει αυτός που έφερε εδώ σήμερα. Όλοι πτυχιούχοι της φιλοσοφικής γίνουν ταξιτζίδες. Κλασικό. Με το πτυχίο των κλασικών σπουδών. Πράγματι νομίζω ότι η λογοτεχνία είναι κάτι που έρχεται και σε βρίσκει σε μια ηλικία και δεν είναι κάτι που απαραίτητα το αναζητά κανείς από τα πρώτα παιδικά του χρόνια. Για να τελείω, Δημήτρη, γιατί θέλω να ρωτήσω κάτι Μαρία. Μαρία, εσύ πότε διαβάζεις την Άννα Καρένινα? Εγώ τη διάβασα στην εφηβεία μου την πρώτη φορά. Τη δεύτερη τη διάβασα ξανά όταν κάναμε τη χοροδία του Χαρίτωνα, γιατί η ηρωίδα διάβαζε την Άννα Καρένινα. Είναι από παλιά αυτή Είναι παλιά η σχέση, ναι. Και τώρα τη διάβασα πραγματικά. Έγινε φίλο και φτερό. Να ρωτήσω κάτι για την Άννα Καρένινα. Δεν ξέρω, δεν έχω παρακολουθήσει την παράσταση, αλλά δεν ξέρω αν περνάει αυτή η συνεχής εναλλαγή συναισθημάτων από σκηνή σε σκηνή. Δηλαδή, αν πραγματικά μπόρεσε να αποδοθεί αυτή η αντιφατικότητα της ανθρώπινης ψυχής που αλλάζει στάση από φράση σε φράση, από παράγραφο σε παράγραφο. Αυτό είναι κάτι εξαιρετικό που κάνει. Πρέπει να σας καλέσουμε να το δείτε. Νομίζω όμως ότι το έχουμε καταφέρει στην αφήγηση. Θα είναι πάρα πολύ καλό αυτό, γιατί νομίζω το βασικό στοιχείο, αυτή είναι η βασική μαεστρία του και αυτή η σκηταλοδρομία της αφήγησης που περνάει από αφηγητή είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ λέω ότι κατά τα άλλα, αν θέλετε να σας πω ότι που αλλάζει τη ζωή. Ναι, τη δικιά του άποψη. Εμείς είμαστε πάνω στη σκηνή, είμαστε μέσα, δεν μπορούμε να πούμε και να βλογίσουμε τα γένια μας. Η πρόθεσή μας πάντως είναι αυτή. Σίγουρα το διακρίναμε και η Μαρία, μπορώ να πω εγώ που δεν είμαι η Μαρία και είμαι δίπλα της, ότι ναι. Τέλος πάντων, σημασία έχει ότι στην αφήγηση αυτό προσπαθήσαμε, να δείξουμε αυτές τις εναλλαγές και τις ψυχικές μεταπτώσεις της ηρωίδας μέσα σε ένα πολύ... Πόσο χρονών είναι? Κοιτάξτε, πρέπει να είναι γύρω στα 30-35, γιατί τότε παντρευόντουσαν πολύ μικρές. Για μεγάλη γυναίκα την έχει, αλλά είναι εκεί. Ναι, εκείνη την εποχή όμως ήταν μια γυναίκα, ήταν σαν μεσήλικας, ας πούμε. Ναι, γιατί παντρευόντουσαν πολύ μικρές, 17-18 και έχει και ένα γιο 8 χρόνων. Οπότε πρέπει να είναι. Μαρία, μια ιστορία και ορφαία η οποία ακόμα λειτουργεί. Δηλαδή φτάνει στον κόσμο και ο καθένας και υπάρχουν και μοντέλα γυναικείας ζωής αυτή και ακόμα στην εποχή μας που μοιάζουν. Φυσικά, κοιτάξτε, εγώ πιστεύω. Υπάρχουν εγκλωβισμένες γυναίκες δηλαδή. Βεβαίως, και πιστεύω ότι η Καρένινα, εάν τη δεις μέσα σε ένα έτσι πιο. Σε ένα πλαίσιο ευρύ, για μένα είναι μια επαναστάτρια. Δεν έχει να κάνει αν είναι συμπαθητική, αντιπαθητική και όλα αυτά. Είναι πολύ μικροί χαρακτηρισμοί. Είναι μια γυναίκα η οποία ερωτεύτηκε σε μια συγκεκριμένη εποχή, δεν είχε
δεν μπορούσε να επιλέξει τη ζωή της, δεν μπορούσε να διεκδικήσει τη ζωή της, δεν μπορούσε να πει αυτόν τον άντρα αγαπώ, φεύγω από την οικογένεια και πάω να ζήσω μαζί του όπως μπορούν σήμερα οι γυναίκες στην Ευρώπη, και τονίζω στην Ευρώπη, και κάνει μία κίνηση, ένα άλμα τρομερό ψυχικό, να ακολουθήσει τον εραστή της, να τα εγκαταλείψει όλα, και το πληρώνει και μέσω της ψυχοσύνθεσής της, αλλά και κοινωνικά. Η κοινωνία δηλαδή την γετοποιεί και τη συνθλίβει στο τέλος. Είναι μια γυναίκα που εγώ όσο τη γνωρίζω έχει κερδίσει το σεβασμό μου και το θαυμασμό μου. Δηλαδή δεν ξέρω πόσες γυναίκες θα μπορούσαν να κάνουν κάτι τέτοιο χωρίς να λογαριάσουν τίποτα. Και η ειλικρίνειά της αυτή, δηλαδή η ειλικρίνεια των επιλογών της ενοχλεί τελικά. Ακριβώς, είναι μια γυναίκα, δηλαδή λέει υπάρχει μια λογοτεχνική παράδοση, συγγνώμη σε αυτό, υπάρχει μια λογοτεχνική παράδοση που ξεκινάει πιθανόν από την Μαντάμ Μποβαρί, περνάει στην Άννα Καρένινα, υπάρχει Λέβι Τσάτερλι αργότερα, υπάρχει κυρία Νταλογουέη, υπάρχει η Πάφισσα Ιωάννα. Είναι αυτά τα 5 μυθιστορήματα, είναι η παγκόσμια, και ίσως ξεκινάει και από την Αντιγόνη όλη αυτή η ιστορία. Είναι μια παράδοση δηλαδή της μεγάλης λογοτεχνίας που διεκδικεί τη γυναικεία χειραφέτηση. Αν είναι κάτι έχει μορφήσει η παγκόσμια λογοτεχνία, νομίζω είναι η χειραφέτηση αυτή, το δικαίωμα της γυναίκας να χειραφετιστεί σε ένα πολιτισμένο κόσμο. Απλώς η Άννα Καρένινα το λέει ανοιχτά. Δεν κρύβεται όπως η Μαντάμ Μποβαρί. Είναι το σημαντικότερο μυθιστόρημα από όλα αυτά. Δεν ξέρω και το σημαντικότερο ή όχι. Ξέρω όμως ότι η Άννα Καρένινα επιλέγει την ειλικρίνεια. Και αυτό το πληρώνει. Σε σχέση με τη Μαντάμ Μποβαρί που αναφέρατε. Όλες αυτές οι ηρωίδες επιλέγουν την ειλικρίνεια. Με συγχωρείτε, πιστεύω ότι όλες αυτές οι ηρωίδες που προανέφερα. Καλά, εντάξει, δουλεύουν πάνω. Γενικά, εγώ θα έλεγα. Απλώς η Άννα Καρένινα είναι το πιο ωραίο, το πιο σημαντικό. Εννοείται, παρακαλώ. Τις ενστάσεις σας. Νομίζω ότι εντός και εκτός ζωής η απερίφραστη ειλικρίνεια πολύ συχνά ενοχλεί. Και ειδικά όταν προέρχεται από το μέρος των γυναικών. Αλλά αυτό είναι μια μεγάλη συζήτηση. Αλλά όχι μόνο. Δηλαδή η σύμβαση είναι πιο αποδεκτή. Ναι. Επίσης αυτό το έρωτας και επανάσταση είναι ένα εκρηκτικό ζευγάρι. Το λέω και εγώ μέσα στο πώς η λογοτεχνία σου αλλάζει τη ζωή. Νομίζω ότι τα πιο επαναστατικά κείμενα της λογοτεχνίας είναι τα ερωτικά. Δηλαδή για μένα ο Ρωμαίος και η Ιουλιέτα ή η Άννα Καρένινα είναι πιο επαναστατικά και έχουν μεγαλύτερη δόση πολιτικής. Γι' αυτό και ο Χατζηδάκης έγραψε το μεγάλο ερωτικό επιχούντας. Κατάλαβες. Αυτό ήταν επίσημο επίσης. Μια χαρά είναι. Λοιπόν. Ευχαριστούμε καταρχήν τον Δημήτρη που είναι στην Θεσσαλονίκη με το πώς η λογοτεχνία σου αλλάζει τη ζωή και είναι εκδόσεις Ψυχογιός. Να πούμε ότι είμαστε στο Εθνικό Θέατρο. Θα παίζετε μέχρι πότε? Μέχρι 29 Μαΐου. Μέχρι Κυριακή των Βαΐων σίγουρα και ναι. Και μετά το Πάσχα.